Ακούγεται κι άλλος, Δεν μπορώ, το βάλω. Έλα ρε που φοβάσαι, Ρίχνετε κάτι και τη μαμά μου το ταΐζει. Είναι 3 γουρνάκια κιόλας. Είναι 3 γουρνάκια. Είναι 3 γουρνάκια, αυτό το γάμα είναι. Που τα βρήκαμε, πέθανε η μαμά του και τα πήραμε από την κοιλιά της. Μόλις γεννηθήκανε. Και σιγά σιγά τα ταΐζουμε με τον πιπερό και τα μεγαλώνουμε. Λοιπόν, επειδή είμαστε έμπειροι στο να ταΐζουμε ζωντανά, βέβαια έχουμε ταΐσει γατάκια, έχουμε ταΐσει σκυλάκια, έχουμε ταΐσει κατσικάκια, γουρνάκια όμως πρώτη φορά. Πώς όμως, όταν πέθανε η μαμά, ανοίξαμε την κοιλιά και τα πήραμε. Εδώ ήταν πεθαμένοι και ζουν. Είναι τα μωρά μου. Μακριά λίγο. Τα μωράκια μου. Και την κατέρα, αγρία κοιτάζω. Μπράβο, μπράβο, έλα εδώ. Μην μου φάσε. Τώρα είναι το δεύτερο. Η πρώτη στροφή. Ρέξ, κάτσε κάτω, ρέξ, κάτσε κάτω, ρέξ. Καλά καθίστε το κουνάκι που βάζει. Το κάτω δείχνει, το κάτω, έλα εδώ. Παίρνε πλάνα κάτω. Έλα, μπιλ. Κούτσι. Ο Ρέξ είναι πολύ καλός, δεν τα πειράζει καθόλου. Έλα από εδώ. Τα γλύφει, τα προστατεύει. Έλα. Ο Ρέξ είναι μαζί με τα γουρουνάκια και τα προσέχει. Αν πάει κάποιο άλλο σκυλί κοντά στα γουρουνάκια, το διώχνει. Τα έχει την προστασία του. Τώρα βλέπετε, τρώει το ένα και το άλλο κλαίνει. Ο Ηρακλής διαμαρτύρεται εντόνως. Ο Ηρακλής είναι είναι ο ροζ, ο άσπρος δηλαδή. Ναι. Αυτός είναι ο πιο φαγαδός. Είναι πολύ δυνατό ζώο. Αυτά τα ζωάκια, να το ξαναπούμε, ότι ενώ πήγε να γεννήσει η μαμά τους πέθανε, ανοίξαμε την κοιλιά ενώ ήταν πεθαμένη και τα βγάλαμε ζωντανά. Και τα πήραμε την κοιλιά και τα φέρνουμε εδώ και τα ταΐζουμε και βλέπετε το αποτέλεσμα τώρα. Έχουν μεγαλώσει. Να, αυτός είναι ο Ηρακλής τώρα. Αυτός είναι ο πιο φαγαδός. Να τον. Δες πως τρώει ο Ηρακλής. Βλέπετε, είναι μαζί με το Ρόκι. Ο Ρόκι είναι ο πατέρας τους πια. Ο Ρέξ, συγγνώμη, γιατί έχουμε πολλά ζώα εδώ. Αυτός, βλέπετε το Ρέξ. Δες το Ρέξ τι κάνει. Βλέπεις τα γλύφει, τα καθαρίζει, τα προστατεύει. Δεν μπορεί κανένας να τα πλησιάσει όταν είναι ο Ρέξ κοντά. Βλέπετε, τα καθαρίζει τώρα, είναι γουρουνάκια μικρά. Τώρα γίνανε σήμερα 9 μερών. Τα έχουμε 9 μέρες. Όταν τα πήραμε ήταν τόσο μικρά σαν ποτικάκια. Και βλέπετε πως έχουν γίνει τώρα από το φαγητό. Ευελπιστούμε να τα μεγαλώσουμε και κάποια στιγμή να τα πηγαίνουμε και βόλτα στη Μηχανιώνα. Θα τους βάλουμε λουράκι. Πάνε στη γιαγιά τώρα. Έλα εδώ. Να και ο Ηρακλής έφαγε, βλέπετε. Πού είναι, Λάζαρε. Τι ώρα που συμβιώνουμε με τα σκυλιά. Έλα Λάζαρε. Αυτός είναι ο Λάζαρος. Ο Λάζαρος είναι. Αυτός είναι ο Λάζαρος. Τον βλέπετε Λάζαρο. Είναι ο δεύτερος γύρος αυτός. Σιγάρι Λάζαρε, με έκανες μουσκεμά. Αυτά είναι τα γουρουνάκια, τα τυχερά, που δεν υπήρχε καμία περίπτωση να ζήσουν αν δεν τα βρίσκαμε εμείς. Τώρα θα κάτσει ο Ρέξ κάτω, κάτσε κάτω, Ρέξ, κάτσε κάτω. Και τα γουρνάκια θα ανέβουν πάνω του να κρύβονται μέσα στη γούνα του. Να τους, τα γλύφει. Τώρα χορτάσανε. Βλέπετε. Τώρα βουσκάνε, ό,τι βρουν. Ηρακλή, πού είσαι. Ο Ηρακλής τώρα πήγε, άκουσε το όνομά του, πήγε, θα φάει τώρα. Αυτός ο ροζ. Είναι πολύ δυνατό ζωάκι. Είναι πιο δυνατό από τα αδέρφια. Κάτσε κάτω, γονό, κάτσε κάτω, Ρέξ. Κάτσε. Χορτάσατε. Κάτσε. Μπράβο. Αυτό ήταν. Τώρα φάμε όπως τα βλέπετε. Τώρα γυρνάνε με στον καζονάκι εδώ. Βλέπετε, πάνε γύρω-γύρω. Έλα τώρα γύρω-γύρω, πάρτε γύρω-γύρω. Έτσι. Δέστε τα πώς ζουν. Να τα, πάνε στη μαμά τους τώρα. Γνωρίζουν την Αλέκα σαν να είναι η μαμά τους. Τα μωράκια μου είναι αυτά. Βλέπετε, να τα. Τα μωράκια μου είναι τα μικρά. Αυτός είναι ο Ηρακλής, αυτός είναι ο Λάζαρος και αυτός είναι ο Πόρκι. Ο Πόρκι είναι. Μπράβο ρε. Και αυτός είναι ο Ρέξ, ο οποίος είναι ο bodyguard τους. Τα προσέχει μήπως θα περάξει κανένας. Μπράβο Ρέξ. Μπράβο, είσαι καλός. Τώρα θα παίξουν λίγο. Το πρωί παίζουν πολύ ωραία, τώρα επειδή είναι απόγευμα, είναι λίγο μαζεμένα. Αλλά το πρωί τρέχουν, χαίρονται πάρα πολύ. Εδώ μες στον καζόν.
Τώρα τρώει ο Ηρακλής και άλλα πάνε να ζηλεύουν οι άλλοι. Θέλουν και αυτοί να φάνε. Ρέξ, έλα Ρέξ, έλα εδώ. Έλα γορμέ. Έλα γορμέ, εδώ Ρέξ, εδώ. Άντε, πήγαινε που σου λέει. Τα βλέπετε, το είναι ένα το γουρνάκι. Έλα βρε. Αλλά κάποιος κάνει κουβέντα κι εσύ. Τι να πω, τα αγαπάω πολύ, τα μεγαλώνησα να είναι μωρά μου. Τα ταΐζω κάθε 3 ώρες όπως τα βρέφη. Μόλις ακούν τη φωνή μου από μακριά με καταλαβαίνουν και τσιρίζουνε. Χρειάζεται εντωμεταξύ. Και στην παιδιά τους έχουμε ζέστη, τους έχουμε σομπίτσα. Χρειάζεται τεράστια υπομονή για να μπορεί να μεγαλώσει τέτοια παιδιά μέσα από την κοιλιά της μάνας, όπως επαναλαμβάνω, ενώ ήταν νεκρή, της ανοίξαμε την κοιλιά γιατί ήταν έγκυο και τα πήραμε και ήταν ζωντανά. Τα άλλα 8 ήταν ψόφια. Και τα πήραμε, τα φέραμε στο σπίτι, τα περιποιηθήκαμε, τα ζεστάναμε με μια λάμπα αλογόνου, τα ταΐζαμε στην αρχή, είχαν ευχήλες και τα λοιπά. Τα φροντίσαμε όπως είμαι καλύτερα και τώρα να τα. Τα βλέπετε. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα να έρθουν, έλα. Ελάτε. Βλέπετε, θα την ακολουθήσουν τώρα. Έλα, Ηρακλή. Αυτά είναι τα γουρνάκια της Αλέκας. Τη θεωρούνε μάνα τους πια. Τη θεωρούνε μάνα τους. Και αν ακούσουν τη φωνή τους οποιαδήποτε ώρα είναι για να φάνε, μόνο που ακούν τη φωνή τους τσιρίζουνε. Χαίρονται πολύ. Είναι κάτι πρωτόγνωρο για μας. Αν και έχουμε μεγαλώσει κι άλλα ζώα, γατάκια, τα βρίσκουμε πεταμένα με στους κάδους, τα παίρνουμε, αν μπορούμε να τα συντηρήσουμε, τα συντηρούμε, τα μεγαλώνουμε, τα δίνουμε σε άλλους ανθρώπους που τα θέλουν. Λοιπόν, τώρα επειδή αυτά είναι βρεφάκια, και τώρα άρχισε να ψυχραίνει ο καιρός, θα κρυώσουν, γι' αυτό πρέπει να τα πάρουμε, να τα πάμε στη φωλίτσα τους που τους έχουμε σόμπα αναμένη για να είναι ζεστά όλη τη νύχτα. Τώρα θα πάμε να δείτε και το δωμάτιό τους. Πάμε. Έλα. Πάμε να δείτε που μένουνε κιόλας. Έχουν τη σομπίτσα τους μέσα. Ας είναι καλοκαίρι. Αυτά έχουν 40 βαθμούς θερμοκρασία του σώματος. Αν η θερμοκρασία πέσει πιο κάτω, παράγουν. Φρόνημα. Ελάτε, παιδιά. Πάτε για ύπνο. Το βράδυ ξαναπάτε πάλι στην πριτζόνη. Περίμενε λίγο. Μισό λεπτό λίγο. Μισό λεπτάκι. Αν και τις λάμπες. Εδώ τώρα τους κάναμε ένα χώρο. Γίνεται λίγο προς τα δω να βλέπει. Εδώ τους κάναμε ένα χώρο και είναι εδώ και κοιμούνται. Έχουμε λίγο άχυρο κάτω έχουμε ρίξει. Εδώ ήταν ένας χώρος που είχαμε πουλάκια μέσα. Αυτά τα είχαμε όλο πουλιά. Τα οποία πήγαμε σε άλλο χώρο τώρα. Και αυτό το υιοθέτησαν αυτά. Αν τα μεγαλώσουμε, ευελπιστώ να μεγαλώσουν γιατί μετά από 10 μέρες είναι σπάνιο να μην επιβιώσουν. Αυτά. Σε έτερο χρόνο θα πούμε περισσότερο για τα γουρνάκια και θα σας ξαναδείξουμε πάλι.